Γεια σας, ο καθηγητής Στόνου Λιθόπουλος. Βρισκόμαστε σε ένα αχαρτογράφητο νησί, όπου είμαστε κοντά στους ανθρώπους Πι. Είναι οι φιλοί των Πι, είμαστε στη γη τους, άρα στη γη των Πι που αλλιώς καλείται Πηγή από τους ντόπιους. Θα προσπαθήσουμε να καταγράψουμε την καθημερινότητα των ανθρώπων αυτών, που φαίνεται να μοιάζει πάρα πολύ με τη γνωστή μας κατασκήνωση στην Εδιψό. Εκεί οι ομαδάρχες προσπαθούν ματέως να δώσουν να καταλάβουν στα παιδιά πως μπορούν να λειτουργούν έτσι στην καθημερινή τους ζωή, και βρίσκουμε εδώ ανθρώπους κάθε μέρα να ζουν με αυτόν τον τρόπο. Είναι τρομερό, κυρίες και κύριοι. Θα προσπαθήσουμε, είναι φιλήσυχοι, να τους καταγράψουμε, παρακαλώ, με τη βοήθεια του κάμεραμαν. Θα δούμε κάποιες κοινές βαρβαρότητες, βέβαια δικαιολογούνται επειδή βρισκόμαστε με βαρβάρους. Αλλά τι μπορεί να πει κανείς για τα παιδάκια στην Εδιψό που κάνουν ακριβώς τα ίδια. Παρακαλώ. Πρέπει να ξυπνούν αυτή τη στιγμή. Προσπαθεί να τους επιβληθεί, πρέπει να είναι ο αρχηγός. Καταπληκτικό. Καταπληκτικό, δοκιμάζει μέχρι και την καθαριότητα. Απίστευτη ομοιότητα, απίστευτη. Λογικά θα εξέλθουν από το χώρο για να δούμε και άλλους χώρους της φυλής. Δεν τους κάνω πολύ εντύπωση, είναι φιλήσυχοι. Gogo gaba. Gogo gaba gaga. Kaka gogo gaba. Uga uga. Ug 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 ug. Uga uga. Uga baba. Guba gaba. Ug uga gaba. Guba gaba. Guba guba gaba gaba. Guba guba guba. Bella! Έχουμε έρθει στο χώρο της γυμναστικής, θα λέγαμε. Στο χώρο που παίζουνε. Γυμναστική για αυτούς είναι το παιχνίδι, δεν έχουν γνώσεις αθλητικές. Έλα, κάμερα, έλα. Θα το φύγω, θα το βάλω. Μας θυμίζει λίγο το χώρο του μπάσκετ. Μας θυμίζει λίγο το ποιος θα πάρει την καλύτερη θέση στο πινκ πονγκ. Για να δούμε πώς θα αισθανθούν πετώντας τους την μπάλα, να δούμε αν έχουν αίσθηση της ομαδικότητας. Ασύλληπτο. Από ό,τι φαίνεται έχουν και το τέμ στη φυλή, κατευθύνονται εκεί. Έχουμε φέρει κάτι να τους δώσουμε.
Θα προσπαθήσουμε να αφήσουμε κάμερα λίγο τα κοτόπουλα, να δούμε αν θα τα θυσιάσουν. Όπως είπαμε είναι φιλήσικοι, μάλλον ίσως θελήσουν να τα φάνε. Ετοιμάζονται να φάνε προφανώς. Για να δούμε, είμαι περίεργος. George, τι λέει? Πώς σου φαίνεται όλα αυτά? Ασύλληπτο, βλέπω λαό να τρώει. Δεν είναι δυνατόν. Προσπαθεί ο αρχηγός να τους πει για 10 λεπτά να μην μιλήσουν. Ομοιότητες τρομερές. Απίστευτο. Σαν να βλέπουμε τον κύριο Πλαβούκο να θέλει να επιβληθεί. Τι να πω, έχασα και τα γυαλιά μου, τα κράτησα μια άκρη. Όλα όσα είδαμε, έχω χάσει τις λέξεις μου. Όλα όσα είδαμε, ένα μικρό απόσπασμα από ό,τι λάβαμε όσες μέρες μείναμε εδώ. Τι να πρωταπούμε, τον τρόπο που συμπεριφέρονται στους θαλάμους, τους υποτιθέμενους, το μυαλό μου είναι στην κατασκήνωση του Αγίου, το πώς συμπεριφέρονται στο χώρο που κοιμούνται, το πώς συμπεριφέρονται στον αρχηγό τους όταν κάνει ναι, επιθεώρηση χώρου ύπνου. Πώς να το πούμε, δεν μπορώ, με έχει μαγεύσει η φύση. Έλα κάμερα. Εννοείται ότι μόλις δώσαμε τις μπάλες δεν ασχολούνταν με τίποτα άλλο. Αναιρούνται τα όσα ξέρουμε για ποδόσφαιρο, από Αγγλίας μεριάς, από πλευράς Πελέ, από εδώ ξεκίνησε, η μπάλα έχει μπει διακοσμητικά και έχει κρατηθεί αυτή η αναρχία, αυτή η βαρβαρότητα με κλωτσιές βουνιές που βλέπουμε σε κερκίδες και σε χώρους κατασκηρωτικούς, σε αυλές σχολείων κτλ. Το ποδόσφαιρο στη βάση του είναι κλωτσιά μπουνιά. Η μπάλα παίζει το ρόλο της διακόσμησης. Τι να πούμε για το φαγητό. 10 λεπτά, μα ούτε 9, μα ούτε 11. 10 λεπτά σιγή. Δεν μπορώ. Δεν ξέρω τι γίνεται με τις γυναίκες και τα παιδιά τους. Προσπαθώ να ενσωματωθώ στο χώρο. Μένω πλέον εδώ. Για μένα δεν υπάρχει τίποτα άλλο.